Κάτσε! Μπες μέσα στο μου. Πέτα ρε! Μπες μέσα ρε! Και ρε το καταφέρω και κοιτώ το μέσα. Έχω τι χωρίς το γάλο. Έχει το σίδερο το μεγάλο. Εσύ. Τι λέτε ρε! Και αυτός ή αυτό που θα... Μιλά λίγο ρε βλάκα. Άρε κάτσε ρε μαλάκε! Και αυτός Τζάλας, ο πλακέρας του... Περιμένε θα να δώσω στο μέσα μέσα. Πάει να πάει. Μην τρώχω θα τη σπάσεις βλάκα. Μύρε. Κανόνες θα σπάσεις τίποτα βλάκα, το πληρώσεις. Έχει το βλάκα τον Νίκο. Άχε σου. Σκοτώ λίγο εδώ πέρα. Τζάζεις και σβήλι. Πού σε μπορώ. Πάει Έλα πάμε ξανά ρε, πάμε ξανά. Βγάλω μία, βγάλω μία. Όχι θα το βγάλουμε βίντεο, θα το βγάλουμε βίντεο. Μην το χτυπήσω. Για κάτω πάλι δεν το πήρα. Κάτσε να σέσαι. Αυτό κάνατε. Μην διώχνει η βλάκα να σπάσει. Κατούρι μαρέ. Θα πιάσε και μετά μας. Με πιάσε κατούρι μαρέ. Κατούρα βλάκα. Μετά να πω να κάτσουμε παρέα, θα τρως και ψηλές όμως. Εσύ να ψυχολόγος το δεν έχω. Έλα, κάτσε κάτω ρε βλάκα. Τι με κάνεις βλάκα, κάτσε κάτω. Ας τη μιλάς κιόλας. Περίμενε ρε βλάκα, τελειώσουμε. Πάρε ρε λεπτέ. Υπομονή. Υπομονή Νίκο. Τελειώνει καταρρός και σε βγάζουμε. Πέσε πάνω στην πόλη. Θα πάω στην κάμερα ρε. Θα πάω κι εγώ τώρα. Όχι. Έρχεται τα φιλιππικά ο Δευτέρης από πάνω. Τι στο μυαλό του. Κύριε πάμε. Τρία. Βγε! Πάτα μου για αυτή. Αυτό τι μας. Έλα, τελείωσε.